Γεια σας και καλώς ήρθατε. Είμαι η Γωγώ και σήμερα ετοιμάζουμε πανεύκολες μπάρες μήλου. Τα υλικά όπως πάντα θα τα βρείτε και στην περιγραφή. Σε ένα μπολ έχουμε καθαρίσει τα μήλα μας και τα έχουμε κόψει σε κομμάτια. Στη συνέχεια τα μεταφέρουμε στο μπλέντερ και τα χτυπάμε. Αδειάζουμε πίσω στο μπολ τα μήλα και προσθέτουμε στο μπλέντερ τους ξηρούς καρπούς. Τους χτυπάμε και αυτούς και τους προσθέτουμε στο μπολ μαζί με το μήλο. Μπορείτε να βάλετε όποιους ξηρούς καρπούς σας αρέσουν. Εγώ έχω επιλέξει ένα μίξ ξηρών καρπών που έχει λίγο απ' όλα. Συνεχίζουμε προσθέτοντας στο μπλέντερ τη μισή βρώμη, ενώ την άλλη μισή την προσθέτουμε στο μπολ με το μήλο και τους ξηρούς καρπούς. Αν δεν σας αρέσει η βρώμη στο δάγκωμα, τότε μπορείτε να την αλέσετε όλη. Έπειτα προσθέτουμε στο μπολ και το μέλι με το ταχίνι. Τέλος προσθέτουμε την κανέλα και το αυγό. Ανακατεύουμε όλα τα υλικά με το χέρι μέχρι να ομογενοποιηθούν. Τέλος, προσθέτουμε το μείγμα σε φόρμες σιλικόνης για μπάρες. Αν δεν έχετε τέτοιες φόρμες, μπορείτε να απλώσετε σε ένα πυρέξο που έχετε στρώσει λαδόκολλα και αφού κρυώσουν, να τις κόψετε στο μέγεθος που επιθυμείτε. Αφού επαναλάβουμε τη διαδικασία για όλο το μείγμα, πάμε για ψήσιμο. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς για 30 λεπτά στις αντιστάσεις και για 25 λεπτά στον αέρα. Και οι μπάρες μας είναι έτοιμες. Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας και ελπίζουμε να τα ξαναπούμε σύντομα. Γεια σας!